πέσει οι Ghostbusters, μου χαλάσανε πάλι τα σχέδια. Και τώρα επιστροφή στον κόσμο των πνευμάτων. Αχ, σπίτι μου, σπιτάκι μου, θα μπορέσω να ξεκουραστώ και να καταστρώσω καινούρια σχέδια εδώ. Κύριε Κακουλίδη, καλώς όρισες, καλώς όρισες. Καιρό έχω να σε δω. Δεν μου λες τι κάνουν τα σχέδιά σου για την κατάκτηση του κόσμου? Αχ, Έντι, το ξέρεις πώς είναι. Κάθε φορά που πάω να κατακτήσω τον κόσμο, οι Ghostbusters μου χαλάνε τα σχέδια. Λυπάμαι πολύ που το ακούω, κύριε Κακουλίδη. Αυτοί οι Ghostbusters είναι πραγματικά τα παράστατα της ανθρωπότητας. Αλλά έχω κάτι εδώ πέρα που μπορεί λίγο να σου φτιάξει τη διάθεση. Πήρα μια πρόσκληση για τη συνάντηση του να συνήθεις των τεράτων και είμαστε και ιδιοκαλεσμένοι. Έλα, θέλεις να πάμε? Η συνάντηση των ασυνήθιστων, τι είπες? Η συνάντηση των ασυνήθιστων τεράτων, κύριε Κακουλίδη, είναι μια συνάντηση των πιο εκλεκτών τεράτων. Εντάξει λοιπόν, δεν έχω τίποτα καλύτερο να κάνω, ας πάμε να δούμε τι είναι. Λοιπόν, κύριε Κακουλίδη, μου φαίνεται ότι φτάνουμε, είναι η οδός πνευμάτων νούμερο 2. Είδα πριν την οδό τεράτων νούμερο 1, άρα πρέπει να φτάσαμε. Για δες εδώ, κύριε Κακουλίδη, εκεί πέρα γράφει νούμερο 2, αυτό πρέπει να είναι το σπίτι. Ναι, Έντι, αλλά το σπίτι μου φαίνεται εγκαταλειμμένο. Δεν βαριέσαι, αφού ήρθαμε εδώ, ας πάμε να δούμε τι γίνεται. Έντι, δεν βλέπω την τύφλα μου. Στα σκολοπάτια έχει μια λάμπα, θα την πάρεις, σε παρακαλώ. Βεβαίως, κύριε Κακουλίδη, βεβαίως, θα την πάρω και θα βλέπουμε. Ένα κοράκι, τι γυρεύει άρα για ένα κοράκι εδώ πέρα? Μέχρι και εγώ που είμαι σκελετός, είναι αλήθεια ότι τα φοβάμαι λίγο τα κοράκια. Και εμένα εδώ που τα λέμε τώρα, μου φαίνεται λίγο τρομακτικό το μέρος. Δεν μου λες, Έντι, δεν πας εσύ πρώτος? Έντι, βλέπω μια πόρτα. Δεν μου λες, πάμε κατά εκεί. Άντε, προχώρα εσύ. Δεν είμαι σίγουρος, κύριε Κακουλίδη, αν αυτή η πόρτα σημαίνει κάτι. Δηλαδή να την ανοίξουμε και από πίσω να βρούμε όλους τους καλεσμένους. Δεν ξέρω, Έντι, και εσύ τι προτείνεις δηλαδή? Εγώ λέω να πάμε να συνεχίσουμε να ψάχνουμε στο σπίτι, μήπως και βρούμε κάτι άλλο. Έντι, έχουμε ξεσκονίσει όλο το σπίτι, δεν υπάρχει τίποτα, μόνο αρουραίοι και αράχνες και πάρα πολύ σκόνη. Αυτό που περιμένει να βρει κανείς σε ένα παλιό σπίτι. Τότε, κύριε Κακουλίδη, το μόνο που μας μένει είναι τελικά να ανοίξουμε αυτή τη μυστήρια πόρτα. Κύριε Κακουλίδη, εδώ πέρα πάνω υπάρχει ένα κουμπί. Πολύ παράξενο, πρώτη φορά βλέπω κουμπί πάνω σε πόρτα. Λοιπόν, κύριε Κακουλίδη, ετοιμαστείτε, θα το πατήσω σε 3, 2, 1. Ωχ, κύριε Κακουλίδη, τι έγινε, πού βρεθήκαμε? Α, Έντι, δεν έχω ιδέα, εσύ μας κουβάλεις εδώ. Για δες. Ο Έντι και ο κύριος Κακουλίδης σιγά μη χάνανε το πάρτι. Α, όλα τα καλά παιδιά εδώ. Πήρες και σε πρόσκληση για το πάρτι? Εννοείται, αλλά όλοι μας πήραμε πρόσκληση για το πάρτι. Όλοι, ποιοι είναι δηλαδή όλοι, τι συνάντηση είναι τώρα αυτή εδώ πέρα? Δηλαδή έχει πολλά ακόμα τέρατα εδώ πέρα. Εκτός από μένα τον λικάνθρωπο, είναι και αυτές οι δύο υπέροχες κυρίες φαντάσματα, μια νεότερη και μία ηλικιωμένη. Αφού λοιπόν όλα τα τέρατα είναι μαζεμένα εδώ πέρα, το ερώτημα είναι ποιος είναι ο διοργανωτής αυτής της παράξενης συνάντησης και για ποιο λόγο μας φώναξε εδώ? Έντι, εσύ τι λες? Δεν ξέρω, κύριε Κακουλίδη, δεν το έγραφε η πρόσκληση. Ακριβώς αυτό συζητούσαμε τώρα και εμείς εδώ μεταξύ μας. Ούτε η δική μου πρόσκληση σε όνομα και δεν ξέρουμε ποιος μας κάλεσε. Έντι, εγώ λέω να πάμε να ρίξουμε μια ματιά. Εδώ πέρα βλέπω κάτι σχέδια κατασκευών. Μου φαίνονται γνωστά. Έντι, δεν μου λες, τα βλέπεις αυτά τα σχέδια κατασκευής? Κάπου δεν τα έχουμε ξαναδεί. Είναι αλήθεια, κύριε Κακουλίδη, αλλά δεν μπορώ να θυμηθώ πού. Κύριε Κακουλίδη, ακούω να μας πλησιάζει κάτι. Μπορείτε να ακούσετε και σε βήματα. Το ακούω, Έντι, κάνε στην άκρη. Κυρίες και κύριοι τέρατα, νομίζω ότι είναι η ώρα να μάθουμε ποιος είναι ο διοργανωτής της συνάντησης.
Βλέπω παντού να έρχονται νυχτερίδες. Μη με πεις ότι είναι ο... Ακριβώς. Ο Κόμις Δράκουλας. Όταν έρχονται νυχτερίδες, έρχομαι πάντα εγώ. Αγαπητοί προσκεκλημένοι και αγαπητές προσκεκλημένες, σας ευχαριστώ που μας τιμήσατε όλους με την παρουσία σας. Είμαι κι εγώ εδώ, ο Πέτρος το Ζόμπι. Αγαπητά μου εξαίσια τέρατα, σήμερα δεν σας κάλεσα εδώ χωρίς λόγο. Ο λόγος που σας φώναξα είναι ότι οι Ghostbusters είναι αγκάθι στο λαιμό μου και πρέπει να συνεργαστούμε για να τους καταστρέψουμε. Μόνο με συνεργασία μπορούμε να εκτελέσουμε αυτό το έργο και να καταστρέψουμε τους Ghostbusters και να κατακτήσουμε τον κόσμο. Λοιπόν τώρα, ποιος θέλει να συμμετάσχει? Αγαπητέ μου κόμι Δράκουλα, εννοείται ότι θα συμμετάσχω στα σχέδια σου εναντίον των Ghostbusters. Κι εγώ θα βοηθήσω κόμι Δράκουλα, αυτοί οι Ghostbusters κάνουν σ' όλα τα τέρατα κακό. Α, μια ομάδα από τα τρομακτικότερα και δυνατότερα τέρατα της Playmobil City σίγουρα θα έχει μεγάλη επιτυχία. Δεν μπορώ παρά να πάρω κι εγώ μέρος, κόμι Δράκουλα. Αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, το ήξερα ότι μπορώ να βασιστώ πάνω σας. Μαζί θα καταφέρουμε να κατακτήσουμε τον κόσμο. Ενωμένα τα τέρατα είναι ακόμη πιο δυνατά. Μαζί θα νικήσουμε τον Ghostbusters και ο κόσμος τους θα γίνει ένας κόσμος πνευμάτων. Ξεκινάμε, φίλοι μου! Φίλοι και φίλες μας, το βίντεο μας τελείωσε και σήμερα. Αν θέλετε να μάθετε αν τα τέρατα θα νικήσουν τους Ghostbusters, τότε κάντε συνδρομή στο κανάλι μας για να μην χάσετε τα επόμενα επεισόδια. Γεια σας!